Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη βίντεο του καναλιού Γιώργος Μπίζικος TV, ο υποφαινόμενος στην παρουσίαση. Στο συγκεκριμένο βίντεο θα κάνω ένα βίντεο αφιέρωμα στη Λιόν, διότι εχθές μάθαμε ότι η ιστορική αυτή ομάδα από τη Γαλλία του χρόνου θα αγωνίζεται στη Ligue του για κακοδιαχείριση. Όμως πριν γίνει αυτό, μην ξεχνάτε ένα like, subscribe και comment για να δουν περισσότερα μάτια τη δουλειά μας. Λοιπόν, για πολλούς η είδηση ότι η Λιόν θα αγωνίζεται στη Ligue του λόγω κακοδιαχείρισης ήταν σαν κεραυνός εν αιθρία. Για εμένα καθόλου κεραυνός εν αιθρία, κάτι που συζητιόταν τα δύο προηγούμενα χρόνια, διότι η Λιόν δεν έχει μεγάλα brand name για να μην πέσει, όπως είναι διάφορα μεγάλα brand name τα οποία κάνουν κακοδιαχείριση αλλά συνεχίζουν και παίζουν και κάνουν και μεταγραφές κιόλας. Αλλά δεν πάβει να είναι μια θλιβερή είδηση για μας τους ποδοσφαιρόφιλους που τη δεκαετία του 2000 και στα μέσα του 2010 την είδαμε να μεσουρανεί κυρίως στη Γαλλία αλλά και στην Ευρώπη, διότι είναι μια ομάδα που έχει φτάσει δύο φορές στους ημιτελικούς του Champions League και μία φορά στα ημιτελικά του Europa League, και φέτος που αποκλείστηκε με αυτόν τον τρόπο που αποκλείστηκε από την Manchester United στον αγώνα thriller με το 5-4 κτλ. Όμως η ιστορία της Λιόν, παιδιά, νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον, διότι μέχρι να κατακτήσει το πρώτο της πρωτάθλημα τη σεζόν 2001-2, όπου είχε μεγάλα ονόματα όπως τότε είχε τον Σίντνεϊ Κογού που ξεκινούσε τότε στην ουσία, τον μεγάλο Σόνι Άντερσον, Ζουνίνο Μπερναμπουκάνο, Γκρέογκορη Κουπέ, τον Κασάπα, ο οποίος μετά βρήκε και τον Κρίς και κάνει το δίδυμο, το φαλακρό δίδυμο, το οποίο ήταν εξαιρετικό βέβαια. Δεν είχε κατακτήσει πρωτάθλημα Γαλλίας. Είχε σαν μεγάλες διακρίσεις, δεν θα πω για τα τρία προαθλήματα της Ligue 2, την κατηγορία την οποία αγωνίζεται τώρα, τα οποία ήταν το 1951, το 1954 και το 1989. Οι μεγαλύτερες διακρίσεις της Λιόν ήταν το κύπελο του 1964, το 1967 και το 1973. Και μάλιστα ο ΠΑΟΚ ήταν η ομάδα που νίκησε 4-0 τη σεζόν 73-74, σε ένα μάτς που δεν μεταδόθηκε ποτέ. Λοιπόν, όμως όλα αυτά αλλάξανε. Νομίζω ότι άρχιζε η Λιόν να γυρίζει τα γαλλικά μάτια στην αρχή και μετά τα ευρωπαϊκά, μετά την κατάκτηση του Link Cup τη σεζόν 2000-2001, και μόλις πήρε το πρώτο της πρωτάθλημα το 2002, μέχρι το 8 δεν υπήρχε άλλη ομάδα να την αμφισβητήσει. Δεν υπήρχε, παιδιά. Πρακτικά δεν υπήρχε. Όπως είπαμε, μια ομάδα η οποία διέθετε τρομερούς ποδοσφαιριστές. Το σπεσιαλίστα των φάουλ Ζουνίνιο Μπερναμπουκάνο, όπως είπαμε τον τεράστιο Γκρέογκορη Κουπέ. Ναι, ξέρω, θα ακουστεί λίγο περίεργο στους οπαδούς του Παναθηναϊκού, τον τεράστιο στην Λιόν Σίντνεϊ Γκοβού. Μετά ήρθε και ο Βιλτόρ από την Arsenal τη σεζόν 4-5 που ήρθε σαν αίτητος ο Σίλβερ Βιλτόρ, ο Φλωράν Μαλουντά, ο οποίος μετά πήγε στην Chelsea, ο Εσχέν που μετά τη σεζόν 4-5 πήγε και αυτός στη Chelsea, ο Άντωνι Ρεβεγέ, ένας εξαιρετικός back και κεντρικός αμυντικός, μπορούσε να παίξει, ο οποίος για 10 χρόνια τίμησε όσο κανείς άλλος στη φανέλα της Λιόν. Γενικά ήταν μια ομάδα αστέρων. Μόλις πήρε το πρωτάθλημα, η Λιόν δεν τα πήγε τόσο καλά στο Champions League, καθώς αποκλείστηκε στην φάση των ομίλων, μετά στην τρίτη φάση του UEFA, αλλά από το 2003, σεζόν 3-4 και μετά, που έφτασε στους 16 του Champions League, μετά δεν είχε γυρισμό η Λιόν, παιδιά. Διότι σχεδόν κάθε χρόνο αυτή η υπέροχη ομάδα ήταν στην φάση των 16. Των 16 ή των ημιτελικών. Πήγε στα
προημιτελικά τη σεζόν 4 και 5 στο Champions League. Επίσης το 2005-6 πάλι προημιτελικά του Champions League, δηλαδή εκεί κειμενόταν η απόδοση της Lyon στο Champions League, μέχρι που ήρθαν τα ημιτελικά, όταν η Lyon είχε χάσει αυτή την αυτοκρατορία της στο γαλλικό πρωτάθλημα τη σεζόν 9-10, όπου αντιμετώπισε την Bayern και έχασε με συνολικό σκορ 4-0. Ήρθαν τα ημιτελικά με τον Super Ajax στο Europa League τη σεζόν 16-17 και φυσικά το τελευταία μεγάλη διάκριση στο Champions League, όπου αποκλείστηκε πάλι την Bayern στο Champions League του COVID. Δεν έχω να πω πολλά για τη Lyon. Πραγματικά στεναχωρήθηκα με αυτή την είδηση. Αλλά δυστυχώς, εάν δεν έχεις μεγάλο brand name και να σε προωθεί μια συγκεκριμένη διοργάνωση, μια συγκεκριμένη οργάνωση, δυστυχώς αυτά είναι τα αποτελέσματα. Η κακοδιαχείριση αυτά φέρνει, υποβιβασμούς. Οπότε, παρότι είμαι οπαδός της Real, κυρίως της Lince, αλλά είμαι της Real, που η Lyon τη δεκαετία του 2000, όποτε συναντούσε τη Real, την έκανε χαβαλέ, θα πω ένα απλοϊκό πράγμα. Lyon, ευχαριστούμε για τις μνήμες που μας χάρισες. Παρότι πολλές ήταν δυσάρεστες, αλλά οι περισσότερες ήταν ευχάριστες. Και ελπίζω αυτή η ομάδα να βρει το δρόμο της και να επανέλθει εκεί που της αξίζει. Δηλαδή στην κορυφή. Και με αυτό ακόμη ένα βίντεο έφτασε στο τέλος του. Να πούμε ότι αύριο έρχεται το crossover μεταξύ των καναλιών Play Games Now GR και Γιώργος Μπίζιος TV στις 8. Οπότε, ανάλογα τι ώρα θα δείτε το βίντεο, πρωί, μεσημέρι ή και βράδυ, να έχετε μια υπέροχη μέρα ή ένα υπέροχο βράδυ. You know the drill. Γεια σας!